5, 4, 3, 2, 1. Καλησπέρα παιδιά, πρώτο βίντεο για το 2018, τέταρτο μάθημα Photoshop σήμερα. Θα δείξουμε πάλι όμορφα και ωραία πραγματάκια, πράγματα τα οποία ζητήσατε και θέλετε να δείτε. Πρόσφατα είχα και μια συνομιλία με ένα φίλο στο Facebook και μου είπε πώς μπορεί να γίνεται αυτό και είναι τόσο ωραίο και δεν μπορώ να το κάνω. Θα δείξω σήμερα τον εύκολο, πολύ εύκολο τρόπο με τον οποίο μπορεί να γίνει, ενώ όταν το δεις σε μια φωτογραφία φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Πριν αρχίσω όμως, θέλω να πω κάτι σε ένα πρόσωπο άτομο που υποσχέθηκε κάτι το οποίο δεν έχει κάνει. Κωνσταντίνα, περιμένω να κάνεις subscribe στο κανάλι, γιατί είχαμε μια συζήτηση κάποια στιγμή μέσα στην προηγούμενη εβδομάδα, προ-προηγούμενη εβδομάδα, το οποίο πράγμα που υποσχέθηκες δεν έκανες και μάλλον περιμένεις ειδική πρόσκληση. Αν ήσουν εδώ μπροστά θα γέλαγες τώρα και ξέρω ότι γελάς, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, δεν είμαι μόνο σήμερα, έχω πίσω παρέα. Η πλάκα είναι ότι ίσως κάποια στιγμή την πιάσει νευρικό γέλιο με αυτές τις χαζομάρες που θα λέω. Το θέμα είναι ότι ήδη την έχει πιάσει νευρικό γέλιο και με πιάνει και εμένα, αλλά θα κρατηθώ, δεν θα γελάσω, για να ξεκινήσουμε να κάνουμε το μάθημα. Λοιπόν, το μάθημα το σημερινό θα δείξουμε πώς θα κάνουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Είναι ο Νίο από το Matrix, πολλοί τον ξέρετε. Τώρα τον ηθοποιώ το όνομα δεν το θυμάμαι, δεν συγκρατώ ονόματα ηθοποιών, ενώ βλέπω άπειρες ταινίες. Ηθοποιούς και σκηνοθέτες και σενάρια και τέτοια δεν μπορώ να κρατήσω, να συγκρατήσω. Τους έχω όλους κάπου γραμμένους. Ναι. Λοιπόν, τώρα, τι μου ζητήσατε να σας δείξω. Ας βγάλουμε πρώτα, έχω βάλει απλά ένα γυαλί και καλά ότι σπάει, ας πούμε, ότι έχει πέσει μια σφαίρα, ας πούμε. Αν το βγάλω από πάνω, φαίνεται ότι είναι και καλά ο Νίο που αρχίζει και καταστρέφεται από τη μία πλευρά. Βέβαια δεν είναι τόσο, ήταν λίγο προχειροδουλειά για να το θυμηθώ λίγο πως το κάνω. Δείχνει από τη μία πλευρά, ξέρω εγώ, να καταστρέφεται και τα κομμάτια του να διασπώνται. Τώρα αυτό το κάνετε όπως θέλετε εσείς, μπορείτε να το κάνετε και με πιτσιλιές από πινέλο, όπως σας βγει καλύτερα. Θα σας δείξω εγώ τη διαδικασία και από εκεί και μετά ο καθένας το κάνει όπως του αρέσει. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, όπως έχουμε δείξει, file, open. Ανοίγουμε την φωτογραφία που έχουμε κατεβάσει από το ίντερνετ. Ο καθένας μπορεί να κατεβάσει οποιαδήποτε φωτογραφία, δηλαδή μπορεί να βάλει και τον εαυτό του. Πολλοί ας πούμε που θέλετε να κάνετε μια αφίσα ή μια... να προβάλλετε τον εαυτό σας, γιατί μπορεί να είστε DJ, να παίζετε μουσική και θέλετε να κάνετε κάτι ιδιαίτερο ας πούμε και θέλετε να δείχνετε τον εαυτό σας ότι ας πούμε φεύγει ένα κομμάτι δικό σας και φεύγει στον αέρα, θα δείξουμε τώρα ότι είναι πολύ εύκολη διαδικασία. Είναι 5 πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε και όλα γίνονται με πολύ εύκολο τρόπο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, αφού βάλαμε τη φωτογραφία μας μέσα. Όπως έχουμε πει, πρέπει να αφαιρέσουμε το κλειδί από εδώ, διπλό κλικ πάνω στο background. Layer 0 ή μπορείτε να το ονομάσετε background ή μπορείτε να το ονομάσετε ας πούμε first, όπως θες αρέσει. Εγώ θα το αφήσω απλά έτσι. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι με τον πιο μπακαλίστικο τρόπο, χωρίς καν να δείξουμε κανένα έλεος, επιλέγουμε τη φωτογραφία γύρω γύρω. Αφήνουμε δηλαδή, θα αφήσουμε δηλαδή το άσπρο και θα επιλέξουμε τον ηθοποιό, τον σκηνοθέτη, τον οποιονδήποτε θέλουμε να φτιάξουμε. Όταν λέω μπακαλίστικο εννοώ ατσούμπαλο τελείως, έτσι, βλέπετε. Πάνω από τα μαλλιά, δεν μας νοιάζει, δεν έχει καμία σημασία. Δεν θέλει πολύ προχειροδουλειά, δεν χρειάζεται να καθίσετε να ταλαιπωρηθείτε να, όπως έχουμε δείξει κομμάτι-κομμάτι για να μας βγει ομοιόμορφη. Έτσι κι αλλιώς αυτό το σημείο δεν θα φαίνεται κιόλας. Αφού την επιλέξουμε τη φωτογραφία και βγάλουμε και αυτό το κομμάτι απ' έξω εδώ, δεν ξεχνάμε τέτοια κομμάτια, πατάμε Enter και βλέπουμε ότι έχουμε επιλέξει τη φωτογραφία. Τώρα, κάνουμε δεξί κλικ πάνω στο layer 0 ή όπως το έχουμε ονομάσει, duplicate, πατάμε OK και ουσιαστικά ερχόμαστε τώρα στο layer 0, το background, και θέλουμε τώρα με πολύ εύκολο και πολύ απλό τρόπο να αφαιρέσουμε τον ηθοποιό, το θέμα ουσιαστικά που έχουμε πάνω στη φωτογραφία και απλά να κρατήσουμε μόνο το background. Αυτό γίνεται πολύ εύκολα έχοντας επιλεγμένο, είπαμε, το κάτω layer. Αν έχουμε επιλεγμένο και αυτό, μετά είπαμε ότι μπορούμε απλά να το κατεβάσουμε, είναι το ίδιο πράγμα. Ας επιλέξουμε όμως αυτό για να μην μπερδευόμαστε. Δεξί κλικ και πατάμε το fill. Μόλις επιλέξουμε το fill, μας βγάζει εδώ ένα παράθυρο. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες αυτή τη στιγμή. Απλά να έχετε στο μυαλό σας ότι πρέπει τα contents να είναι στο aware, το color να είναι επιλεγμένο, να είναι στο 100% και το mode να είναι στο normal. Αυτά χρειάζεται για να γίνει η διαδικασία σωστά. Πατάμε απλά το OK. Περιμένουμε λίγο να φορτώσει το fill. Και θα δούμε ότι με έναν πολύ απλό και εύκολο τρόπο θα γίνουν μαγικά.
όπως έχουμε πει. Τώρα, αν δείτε εδώ πέρα, στο Λέρμιδεν, έχει εξαφανιστεί. Αν είχετε παρατηρήσει πριν, εδώ ήταν ο ηθοποιός. Τώρα πλέον δεν υπάρχει. Να το δείξω και καλύτερα. Θα κλείσω το ματάκι, να μην φαίνεται. Να κρατήσω δηλαδή μόνο αυτό το κομμάτι και θα το ξανακάνω τη διαδικασία. Πατάμε Fill. Αυτά όπως είπαμε και πατάμε OK. Τώρα θα δείτε ότι τώρα θα φανεί κιόλας στη φωτογραφία ότι με πολύ απλό και μαγικό τρόπο, γιατί είπαμε το Photoshop είναι μαγικά, θα εξαφανιστεί. Προσέξτε, δεν σβήνουμε αυτό εδώ πέρα, το κρατάμε, δηλαδή δεν κάνουμε κλικ στο κενό όπως έχουμε πει, το αφήνουμε απλά να φαίνεται το περίγραμμα. Επιλέγουμε το επάνω, ανοίγουμε το ματάκι και κάνουμε δεξί κλικ όπως έχουμε πει και Select Inverse. Ουσιαστικά έχουμε κρατήσει το background και ουσιαστικά θέλουμε να κρατήσουμε τον ηθοποιό σε ένα νέο layer, χωρίς να υπάρχει από πίσω κάτι. Οπότε Select Inverse όπως έχουμε πει και απλά κάνουμε στο επάνω αυτή τη φορά Delete. Τώρα αν αφαιρέσω το background φαίνεται ότι έχει φύγει από πίσω και είναι το κλασικό transparent που έχουμε μάθει. Ανοίγουμε ματάκι, το background έχει έρθει. Τώρα, αυτό το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε, όπως βλέπετε μέχρι τώρα έχουμε κάνει 2 βήματα. Το τρίτο βήμα, που σας είπα σε 5 βήματα, κάνουμε δεξί κλικ, πατάμε duplicate στον ηθοποιό. Το background το κρατάμε όπως έχει, δεν θα το πειράξουμε, δεν θα χρειαστεί. Κάνουμε ένα νέο layer και παίρνουμε τώρα το μεσαίο layer που έχουμε, ουσιαστικά τον ηθοποιό το πρώτο πριν το κάνουμε copy, και ερχόμαστε filter, και στο filter ερχόμαστε εδώ ακριβώς. Ή αλλιώς αν θέλετε Shift, Control και X, αν βολεύει συντόμευση. Πατάμε κλικ, φορτώνει και μας ανοίγει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Επιλέγουμε το πρώτο χεράκι, δεν χρειάζεται πολύ να μάθουμε τι κάνουν. Αν κάποια στιγμή χρειαστεί θα τα δείξουμε. Και ερχόμαστε τώρα, αυτά δεν τα πειράζουμε, τα αφήνουμε όπως έχουν, εκτός αν θέλετε λίγο το size να το μεγαλώσετε, να το μικρύνετε για να κάνει πιο εύκολα τη δουλειά σας. Και ουσιαστικά χαλάμε τη φωτογραφία. Τραβάμε όλη τη φωτογραφία προς τα έξω. Τώρα αν η φωτογραφία σας, το θέμα σας ήταν προς τα εδώ, το τραβάτε προς τα δεξιά, δεν έχει καμία διαφορά. Εκτός αν θέλετε να δώσετε και από εδώ, όποιος θέλει και του αρέσει. Τραβάμε όσο θέλουμε, δεν έχει καμία σημασία πόσο, όσο σας αρέσει, μέχρι εκεί που θέλετε να βγει η φωτογραφία σας. Ας τα αφήσουμε έτσι, είναι καλά. Πατάμε OK και βλέπουμε ότι η φωτογραφία, η μεσαία που είχαμε, έχει γίνει αυτό το... Σαν να έχει φάει σφαίρα είναι βασικά από την δεξιά πλευρά όπως το βλέπω εγώ. Τι κάνουμε τώρα? Έχουμε επιλεγμένο το μεσαίο πάλι και ερχόμαστε εδώ πέρα να βάλουμε μάσκα όπως έχουμε πει. Λοιπόν, πατάμε Add Mask. Βλέπουμε ότι το κουτάκι μας είναι άσπρο. Έχουμε πει ότι όταν θέλουμε τη μάσκα να την κάνουμε να μην φαίνεται και να φαίνονται μόνο τα κομμάτια που θέλουμε, όπως δείξαμε στο βίντεο με το κινητό, πατάμε πάνω στο άσπρο και κάνουμε Ctrl Y, ουσιαστικά να μαυρίσει εδώ το κουτάκι από άσπρο να γίνει μαύρο. Οπότε μετά όταν θα πάρουμε από εδώ πέρα το πινέλο και το άσπρο και ζωγραφίσουμε πάνω εδώ πέρα, να φανεί αυτό που ουσιαστικά ήταν ένα... φαινόταν. Ερχόμαστε τώρα και στο επάνω layer, πάταμε πάλι μάσκα, αλλά αυτή τη φορά το αφήνουμε άσπρο. Γιατί το αφήνουμε άσπρο? Γιατί το άσπρο το κομμάτι είναι αυτό εδώ πέρα που εμείς ουσιαστικά θα σβήσουμε. Δηλαδή όταν λέω θα σβήσουμε, ενώ ότι όταν θα πατήσει εδώ πέρα να βάψεις, θα φεύγουν κομμάτια, θα κάνει τρύπες ουσιαστικά η φωτογραφία και θα φαίνεται από πίσω το background. Αυτό το θέλουμε για να δείξει ότι η φωτογραφία σπάει σε ένα σημείο και το κομμάτι αυτό ουσιαστικά που σπάει να δημιουργήσει την ψευδαίσθηση ότι είναι εκτός του θέματος αυτού. Έχουμε επιλεγμένο λοιπόν το άσπρο κουτάκι, όχι αυτό, αυτό, και επιλέγουμε το μαύρο χρώμα. Είπαμε εδώ πέρα είναι το switch, μπορούμε να αλλάξουμε εύκολα από το βελάκι τα χρώματα. Καλό είναι να έχετε πάντα επιλεγμένο άσπρο μαύρο για να μην χρειάζεται να... Εκτός αν δουλεύετε παλέτα, που μετά ας πούμε έχετε περισσότερα χρώματα, εκεί λίγο αλλάζει. Αλλά όταν δουλεύετε τέτοιου είδους πράγματα, καλό είναι να έχετε άσπρο μαύρο, οπότε να σας αλλάζει πολύ εύκολα. Επιλέγουμε, είπαμε, το brush, τη βούρτσα μας. Και τώρα ερχόμαστε εδώ ακριβώς. Εδώ είπαμε ότι μεγαλώνει, μικραίνει και από εδώ μπορούμε να διαλέξουμε τις βούρτσες. Τώρα, άμα πατήσετε εδώ πέρα, δίπλα ακριβώς από το σημείο που μεγαλώνει η βούρτσα, μας δίνει την επιλογή να έχουμε περισσότερες βούρτσες. Εγώ συνήθως παίρνω αυτήν εδώ πέρα γιατί δίνει την αίσθηση, ρε παιδί μου, ότι είναι σαν πιτσιλιές, σαν τέτοιο. Τώρα μπορείτε, ας πούμε, να πάρετε και κάποια πιο τετράγωνη που να μοιάζει με κουτάκια, οπότε να καταστρέφετε σαν κουτί. Βέβαια, εδώ χρησιμοποίησα κουτί στην φωτογραφία που έχω φτιάξει. Τώρα για διαφορά θα χρησιμοποιήσω μια άλλη βούρτσα
που δημιουργεί την αίσθηση ότι είναι πιο πιτσιλωτή, πιο σαν πιτσιλιές δηλαδή, να κάνουμε κάτι διαφορετικό από αυτό που έφτιαξα εγώ πριν. Από εδώ πέρα μπορείτε να μεγαλώσετε το size, δηλαδή όσο πιο πιτσιλωτή, όσο πιο ουσιαστικά η βούρτσα φαίνεται σε γραμμή, γιατί ουσιαστικά η βούρτσα ζωγραφίζει. Από εδώ μεγαλώνετε το size, δηλαδή από εδώ πέρα σας βοηθάει να κάνετε τη βούρτσα να είναι πιο μεγάλη, πιο χοντρή, και από εδώ πέρα σας δίνει τη δυνατότητα να την κάνετε να είναι πιο κοντά ή πιο μακριά η κόκκι της βούρτσας ουσιαστικά μεταξύ τους. Να σας το πω έτσι απλά. Λοιπόν, εμείς θα το κρατήσουμε το size κάπου εδώ για να δείχνει πιο πολύ την πιτσιλιά και θα το φέρνουμε λίγο πιο κοντά ώστε να φαίνεται πιο πιτσιλωτό. Δηλαδή σαν να χτυπάς με την πογιά σε ένα κάδρο και να δημιουργείται αυτή η πιτσιλιά. Έχουμε επιλεγμένο το μαύρο, έχουμε επιλέξει τη βούρτσα που θέλουμε, έχουμε πάρει εδώ από εδώ, κλείνουμε με το βελάκι από εδώ και ερχόμαστε τώρα, μεγαλώνουμε τη βούρτσα μας εδώ και αν έρθουμε τώρα με το μαύρο και βάψουμε, βλέπετε ότι ουσιαστικά φεύγουν κομμάτια από τη φωτογραφία. Και φαίνεται από πίσω το background. Συνεχίζουμε να πατάμε κλικ επάνω στη φωτογραφία. Μπορείτε να έρθετε ξανά εδώ, να το γυρίσετε, να το περιστρέψετε. Βλέπετε ότι περιστρέφεται από εδώ. Οπότε ουσιαστικά να χρησιμοποιήσετε και άλλων ειδών βούρτσες. Όσα κλικ θέλετε μπορείτε να κάνετε, μέχρι το σημείο που να φτάσει να καταντήσει idea, για να σας δώσει την αίσθηση ότι όντως καταστρέφει τη φωτογραφία. Μπορείτε να πατήσετε και πολλά κλικ στο ίδιο σημείο, βλέπετε ότι η βούρτσα εναλλάζεται, περιστρέφεται δηλαδή και μόνη της. Μπορείτε να πάτε και πιο μέσα. Βλέπετε ότι είναι εντελώς διαφορετική από αυτή που φτιάξαμε πριν. Δεν μας χαλάει όμως, γιατί είπαμε ότι το Photoshop είναι δημιουργία. Κάθε φορά ποτέ δεν θα φτιάξετε ίδια φωτογραφία. Κάθε φωτογραφία σας θα είναι διαφορετική. Την ίδια να προσπαθήσετε να κάνετε ποτέ δεν θα το καταφέρετε. Εδώ θέλουμε να δώσουμε την αίσθηση ότι έχει φύγει πολύ μεγάλο κομμάτι. Ας πάμε και λίγο πιο βαθιά εδώ. Νομίζω έτσι είναι καλά. Τώρα να δώσω και λίγο εδώ πιο πολύ ας πούμε. Νομίζω έτσι είναι μια χαρά. Τώρα, είπαμε ότι δώσαμε την αίσθηση του μέσα, το ότι καταστρέφεται από μέσα και ότι φεύγουν κομμάτια προς τα έξω. Τώρα πώς θα δώσουμε την αίσθηση ότι τα κομμάτια είναι απ' έξω. Ερχόμαστε εδώ, πατάμε το μαύρο αυτή τη φορά. Εδώ είχαμε πριν επιλεγμένο το άσπρο. Βλέπετε ότι εδώ πέρα στο άσπρο έχει το κομμάτι που έχουμε ουσιαστικά βάψει εμείς. Εδώ πέρα έχει εμφανιστεί στο άσπρο. Τώρα εδώ πέρα θα δημιουργηθεί μια γραμμή άσπρη πάνω στο μαύρο αντίστοιχα. Θα έρθουμε εδώ πέρα λοιπόν στο άσπρο και θα έρθουμε, θα κάνουμε το ίδιο πράγμα, αλλά αυτή τη φορά σε αυτή την πλευρά. Θυμάστε που ουσιαστικά ρίξαμε μια σφαίρα και έγινε αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το πράγμα, το διάχυτο που φτιάχτηκε. Τώρα αν πατήσουμε έξω βλέπετε ότι η φωτογραφία, το κομμάτι δηλαδή του κεφαλιού που ουσιαστικά είχαμε τραβήξει προς τα έξω με τη σφαίρα, έρχεται προς τα έξω. Τώρα αν πατήσουμε κλικ εδώ, βλέπετε ότι η φωτογραφία βγαίνει έξω τώρα. Εδώ είναι ας πούμε η μπλούζα που είχαμε τραβήξει, το πουκάμισο, σακάκι τι είναι. Μπορούμε να μεγαλώσουμε λίγο ακόμα το size. Να μικρύνουμε αντίστοιχα. Τώρα το έκανα πολύ πρόχειρα, απλά για να σας δείξω τον τρόπο και τη διαδικασία. Τώρα από εκεί και μετά μπορείτε να επιλέξετε οποιαδήποτε βούρτσα θέλετε και να δώσετε εσείς την εικόνα που θέλετε να φτιάξετε. Αν πάρετε τετράγωνα μπορείτε να φτιάξετε το κομμάτι ότι και καλά είναι puzzle και σπάει εικόνα. Πολύ εύκολα. Τώρα πώς θα δώσουμε αυτό το σπάσιμο του τζαμιού που έδωσα εγώ και αυτό το κίτρινο χρώμα που έδωσα. Ερχόμαστε τώρα. File. Open. Βρίσκουμε ένα κοινό σπάσιμο τζαμιού που θέλουμε από το ίντερνετ. Καλό να είναι μονόχρωμο και μαύρο, ακόμα καλύτερα. Το φέρνουμε απλά από πάνω. Δεξί κλικ Free Transform, όπως έχουμε πει. Το φέρνουμε πάνω στη γωνία.
και απλά το τραβάμε όπως να είναι. Δεν έχει καμία σημασία, είναι να ουσιαστικά να γεμίσει όλη τη φωτογραφία και πατάμε Enter. Τώρα, ερχόμαστε εδώ πάνω, εδώ που λέει Normal, και ουσιαστικά θα το... θα παίξουμε με τα... από κάτω από το Normal, για ουσιαστικά να φύγει το μαύρο και να κρατήσουμε μόνο το τζάμι, το διάφανο δηλαδή της φωτογραφίας. Απλά θα πατήσουμε πάνω στο Normal και θα κατεβούμε το βελάκι να δούμε τι μας αρέσει περισσότερο. Εγώ συνήθως αυτό κάνω. Ας πούμε ότι κάπου εδώ είναι ok. Και αυτό μας αρέσει. Και αυτό είναι ωραίο. Αυτό δίνει λίγο πιο σκοτεινό. Λίγο πιο... νομίζω εδώ είναι ok. Και τώρα, όπως έχουμε δείξει και όπως έχουμε πει, ερχόμαστε εδώ κάτω. Κάνουμε νέο layer. Ερχόμαστε εδώ. Πατάμε gradient. Ερχόμαστε στα gradient. Επιλέγουμε το mauve κίτρινο. Πατάμε OK. Ερχόμαστε εδώ, επιλέγουμε κύκλο. Τον κάνουμε λίγο πιο μεγάλο. Το φέρνουμε χαμηλά. Πατάμε OK. Ερχόμαστε στο opacity και το χαμηλώνουμε. Λίγο ακόμα. Διπλό κλικ πάνω στο gradient. Κατεβάζουμε λίγο πιο κάτω. Εδώ ας πούμε. Το μπλε. Και αυτό είναι. Φτιάξαμε τη φωτογραφία περίπου όπως την έφτιαξα εγώ πριν. Είπαμε, το Photoshop ποτέ δεν θα σου βγάλει το ίδιο αποτέλεσμα. Πάντα θα κάνετε κάτι διαφορετικό. Πάντα θα κάνετε, ποτέ δεν θα μπορέσετε να φτάσετε το ίδιο αποτέλεσμα. Παιχνίδι είναι. Παίξτε το, χαρείτε το. Μάθετε το, εύκολο είναι. Τίποτα δεν είναι δύσκολο και ό,τι χρειαστείτε ξέρετε που μπορείτε να μας βρείτε. Εγώ σας είπα σήμερα δεν θα μπορούσα να κάνω βίντεο. Συνέχεια με κάνει και γελάω σήμερα. Με έχει πιάσει νευρικό γέλιο γιατί γελάει από πίσω. Δεν έχει καμία σημασία όμως. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο για άλλη μια φορά. Έρχεται και επόμενο. Έρχονται και άλλα πολλά μαθήματα. Θα σας δείξω ό,τι γνωρίζω και ό,τι μπορώ. Θα σας το μεταφέρω με τον καλύτερο και πιο εύκολο τρόπο που μπορώ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.